Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί για την αναλυτική σας ενημέρωση από τηλεόραση Επιλογές στον Ομό Σερών, την Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη και διαδικτυακά στο επιλογές.tv. Πάμε αμέσως να δούμε τα θέματα του δελτίου μας αναλυτικά. Σημαντικές εξελίξεις και ενδεχόμενες ανατροπές είχαμε σήμερα, κυρίες και κύριοι, στο θέμα των στρατοπέδων στο Δήμο Σερών. Να τα πάρουμε με τη σειρά. Το πρωί πραγματοποιήθηκε σύσκεψη παρουσία εκπροσώπων του Ταμείου του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Ως γνώμονας τέθηκε η τήρηση των συμφωνιών που έχουν υπογραφεί με αμοιβαίο όφελος για την τοπική κοινωνία και τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Μάλιστα, έγινε γνωστή η πρόθεση του Υπουργείου για προσέλκυση επενδύσεων με αναπτυξιακούς στόχους και προτεραιότητα στις εραϊκές επιχειρήσεις. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο και επανερχόμαστε. Επικοδομητική χαρακτήρισε τη συνάντηση που είχε στα πλαίσια των αρχών και της στρατηγικής του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας ο υποστράτηγος και διευθυντής του Ταμείου Εθνικής Άμυνας Γιώργος Σταθιάς. Αμέσως μετά τη σύσκεψη κεκλεισμένων των θυρών που πραγματοποίησε με τη Δημοτική Αρχή στο κτίριο της ΤΕΔΚ. Στόχος του κυρίου Σταθιά ήταν να ελεγχθεί το αμοιβαίο έφελος του Υπουργείου και του Δήμου, έτσι ώστε να κλείσει οριστικά το θέμα των στρατοπέδων στο Δήμο Σερών. Κάνε μια επικοδομητική συνάντηση στα πλαίσια των αρχών και της στρατηγικής του Υπουργείου περί αμοιβαίου ωφέλους και πρωτίστως του κοινωνικού συνόλου, διότι πιστεύουμε ότι θα φτάσουμε, ήδη αυτό ήταν, σε μια πολύ καλή συμφωνία, πρωτίστως υπέρ του κοινωνικού συνόλου, αλλά και των συμφερόντων του Αμοιβαίου Εθνικής Άμυνας. Σημασία έχει ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, ό,τι κάνει, η στρατηγική του είναι η παραχώρηση αυτών των στρατοπέδων εποφελία της τοπικής κοινωνίας, αλλά επίσης και των μελών των ενόπλων δυνάμεων. Από την πλευρά του, ο Γιώργος Ζησιμάτος, επικεφαλής αξιοποίησης ακίνητης περιουσίας των ενόπλων δυνάμεων, τόνισε ότι η σημερινή επίσκεψη είχε ως στόχο να γίνουν πράξη όλα αυτά που είπε από τη Βουλή ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, συμπληρώνοντας παράλληλα ότι έχουν όλη την καλή διάθεση να τηρήσουν τις προϋπάρχουσες συμφωνίες, λαμβανομένου υπόψη και την ανάπτυξη του τόπου. Ήρθαμε εδώ σήμερα να κάνουμε πράξη τις δηλώσεις του Υπουργού κ. Πάνου Καμένου στη Βουλή, ότι το κράτος έχει συνέχεια. Εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση να προχωρήσουμε στις συμφωνίες που προϋπάρχουν με το Δήμαρχο Σερών. Όμως υπάρχει ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, να υπάρξει και ανάπτυξη στον τόπο, στον κάθε τόπο, γιατί εκπροσωπώντας περιουσία σημαντική σε όλη την Ελλάδα, πρέπει να θέσουμε τις βάσεις ώστε να έρθουν και δουλειές και ανάπτυξη. Και νομίζω το ίδιο θα πετύχουμε και εδώ, γιατί ήμασταν σε πλήρη σύμπλευση με τον Δήμαρχο Σερών. Σεβόμαστε τις συμφωνίες και κοιτάμε πώς θα τις κάνουμε και καλύτερες. Κοιτάξτε, πρέπει να είναι αμοιβαία η όποια παραχώρηση, να είναι προς αμοιβαία όφελες της τοπικής κοινωνίας αλλά και των ενόπλων δυνάμεων που έχουν ένα επίσης τεράστιο κοινωνικό έργο που λέγεται άμυνα της χώρας. Άρα λοιπόν, σε αυτή τη δύσκολη στιγμή που η χώρα βάλεται οικονομικά, πρέπει όλοι μαζί να σταθούμε στην κοινωνία, στην άμυνα και σε οτιδήποτε έχουμε υποχρέωση να φέρουμε σε αυτό το. Σε ό,τι αφορά την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη, θέμα που ανέδειξε εκπομπή κάθε μεσημέρι με την Ελένη Μωραΐτη, ο κύριος Ζησιμάτος τόνισε ότι θα βοηθήσουν σε οποιαδήποτε μορφή επένδυσης, καθώς η επιχειρηματικότητα προσφέρει θέσεις εργασίας. Θέλουμε οι σερέικες επιχειρήσεις να αποκτήσουν προφανώς χώρους και βάσεις ανάπτυξης. Άρα λοιπόν θα βοηθήσουμε. Φυσικά, και θα βοηθήσουμε σε κάθε κατεύθυνση. Νομίζω ήδη κάνετε μια πολύ ωραία έκθεση εδώ πέρα κάθε χρόνο και άρα λοιπόν αυτή είναι μια καλή βάση να συνεχίσει και να αναπτύσσει το τόπο. Προσελκύουμε λοιπόν επενδυτές από όλο τον κόσμο και από την Ελλάδα, ώστε να αξιοποιηθούν κενά στρατόπεδα, πεδία βολής, να γίνουν ενεργειακοί χώροι που έχουμε ανάγκη αυτή τη στιγμή να κάνουμε εναλλακτικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το σχέδιο είναι πολύ μεγάλο. Μένουμε στο θέμα, στις σημαντικές εξελίξεις και στις ενδεχόμενες ανατροπές, όπως είπαμε και στο ξεκίνημα του δελτίου. Θα αναφερθούμε τώρα με τον συνάδελφο Δημήτρη Κότα, που έχει όλο το ρεπορτάζ, παρακολούθησε όλες τις εξελίξεις λεπτό προς λεπτό στη σημερινή ημέρα. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γρηγόρη, καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές. Είχαμε και άλλα μετά από αυτά. Ακριβώς. Δηλαδή, μετά τη συνάντηση, τη σύσκεψη με το Δήμο Σερών, είχαμε τη συνάντηση με το Επιμελητήριο, είχαμε όμως και ενδιαφέρουσες δηλώσεις αναφορικά με τη συμφωνία και ουσιαστικά την υλοποίησή της μεταξύ Δήμου Σερών και Ταμείου Εθνικής Άμυνας. Είχαμε αυτά τα οποία παρακολούθησαν οι τηλεθεατές το μεσημέρι, γύρω στις 3.30-4 ώρα ολοκληρώθηκε η σύσκεψη στο κτίριο της ΤΕΔΚ. Ωστόσο, πριν από λίγη ώρα, πριν από λίγα λεπτά, στην συνέντευξη τύπου που παραχώρησαν από κοινού ο κύριος Μέγκλας για το στρατόπεδο Κολοκοτρώνη, ο κύριος Σταθιάς
αλλά και ο κύριος Ζησιμάτος, βγήκε κάτι άλλο. Το είχαμε αντιληφθεί με τους συναδέρφους όταν κάναμε τις δηλώσεις στο κτίριο της ΤΕΔΚ, ωστόσο τώρα μας το διαβεβαίωσαν και μας το ανέφεραν χαρακτηριστικά και θα το δούμε στην πορεία. Να πούμε ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας θέτει θέμα βιωσιμότητας για τα στρατόπεδα Παπαλουκά και Μανούλη Παπά. Θα πρέπει να υπάρξει, είπε ο κύριος Σταθιάς, ο διευθυντής του Ταμείου Εθνικής Άμυνας, μια ολοκληρωμένη και βιώσιμη λύση, είπε χαρακτηριστικά. Συγγνώμη. Δεν τους φτάνουν αυτά που παίρνουν? Ξεκάθαρα σε ρωτώ. Τους φτάνουν, ωστόσο πρέπει να υπάρχει το μετέπειτα. Κοιτάνε το μετέπειτα, τι πρέπει να γίνει μετά. Οκ, ναι. Okay, καλώς δίνουμε το στρατόπεδο. Μετά από εκεί τι βιώσιμη λύση υπάρχει, τι ακριβώς θα γίνει στο στρατόπεδο Παπαλουκά και στο στρατόπεδο Εμμανουήλ Παπά? Μην καταντήσει όπως έχει καταντήσει το πάρκο Τρίτσι, μας ανέφερε χαρακτηριστικά ο κύριος Σταθιάς στις δηλώσεις του. Κοιτούν το μετά. Αυτό που έχει να κάνει, αντιλαμβάνομαι, με τις άλλες χρήσεις, παύλα δράσεις. Ακριβώς. Πέραν του οικισμού που θα στηθεί για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Ακριβώς. Θα δοθεί ο χώρος στο στρατόπεδο Παπαλουκά και Εμμανουήλ Παπά. Την επόμενη μέρα τι θα γίνει? Θα υπάρχει βιωσιμότητα? Θα μπορούν, λέει, τα παιδιά να αθλούνται στο πράσινο, όπως μας ανέφεραν χαρακτηριστικά ο Δήμαρχος και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος? Καλή συμφωνία, αλλά κοιτάμε τη μετέπειτα. Αυτό που λες, Δημήτρη, είναι πολύ σημαντικό, γιατί ουσιαστικά διαπιστώνεται ένα κενό. Μέχρι στιγμής είχαμε την εντύπωση ότι αυτά είναι λυμένα. Ακριβώς. Για να ξεκαθαριστεί και η δήλωση του κύριου Σταθιά, το ρώτησα. Κύριε Σταθιά, εννοείται ότι υπάρχει κάποιο κενό στο φάκελο της Δημοτικής Αρχής, στο φάκελο του Δήμου Σερών? Και μου διαβεβαίωσε ότι υπάρχει κενό όσον αφορά το θέμα της βιωσιμότητας. Δεν θέλουμε να καταντήσουν τα στρατόπεδα όπως έχουν γίνει και στο παρελθόν, ανέφερα χαρακτηριστικά. Δόθηκαν χώροι, αλλά χωρίς συμφωνίες. Βιωσιμότητα δεν υπήρχαν και δεν υπήρχαν και πλάνα. Έτσι λοιπόν δεν θέλουμε να γίνει και στην προκειμένη περίπτωση με τα στρατόπεδα των Σερών, όπου ξεκίνησαν τις συζητήσεις οι αρμόδιοι του Υπουργείου από την Περιφερειακή Ενότητα Σερών. Μάλιστα. Δημήτρη, δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο που πρέπει να πούμε αυτή τη στιγμή ή να περάσουμε στο βίντεο. Πριν περάσουμε στο βίντεο, να σας πω και εντάχει τι έγινε και στη συνέντευξη τύπου που παραχώρησαν από κοινού, όπως είπαμε. Βεβαίως, γιατί είναι εξίσου σημαντικό. Και το οποίο είχαμε αναφέρει και μέσα από αυτό το δελτίο και μέσα από την εκπομπή της Ελένη Μωραήτη, που είχε βγει τις προηγούμενες ημέρες η υπουργός, η κυρία Μαρία Κόλια Τσαρουχά. Το επενδυτικό κομμάτι για το κολοκοτρόνιο. Ακριβώς. Σήμερα λοιπόν το επιμελητήριο και ο πρόεδρος και η διοίκηση του επιμελητήριου παρουσίασαν το επενδυτικό σχέδιο για την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη. Χωρίζεται σε δύο στάδια, για την αξιοποίηση οικοπαίδου με το υφιστάμενο κτηριακό απόθεμα, με τη δημιουργία του επιχειρησιακού πάρκου Κολοκοτρώνη μέσα από δράσεις και επιμέρους δομές οι οποίες θα υπάρξουν. Και δεύτερον, η εκπόνηση, το δεύτερο στάδιο, η εκπόνηση ολοκληρωμένου σχεδίου. Καλλιέργεια τοπικών ποικιλιών για ανάδειξη ανθεκτικών ειδών, πράσινη βιβλιοθήκη υψηλής τεχνολογίας εντάχυσης, σας τα αναφέρω, καλλιτεχνικό εργαστήριο αναβίωσης, σεραϊκής λαογραφικής τέχνης, και σύγχρονο μουσείο στρατού και πολεμικής ιστορίας, και βέβαια μόνιμο και στεγασμένο εκθεσιακό κέντρο. Να πούμε ότι τα υπουργεία, το Υπουργείο, οι εκπρόσωποι του Υπουργείου το είδαν ζεστά το θέμα το συγκεκριμένο, το επενδυτικό σχέδιο για την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη, και μείναν ικανοποιημένοι από τα όσα τους είπε ο κύριος Μέγκλας. Τώρα, το συμπέρασμα αυτόματο είναι και δεν μπορούμε να μην το αναφέρουμε. Βλέπουμε ότι από πλευράς του Δήμου υπάρχει ένα κενό, σύμφωνα με τους εκπροσώπους, με τα στελέχη του Ταμείου Εθνικής Άμυνας, ενώ από την πλευρά του επιμελητηρίου υπάρχει μια ετοιμότητα σχετική. Ακριβώς. Και αυτό και σχολίασαν στις δηλώσεις, οι οποίες είναι έτοιμες και μπορούμε να τις παρακολουθήσουμε. Ωραία, Δημήτρη, να σε ευχαριστήσω. Κυρίες και κύριοι, πάμε αμέσως να δούμε τώρα τις δηλώσεις που προηγήθηκαν στο επιμελητήριο με τον πρόεδρο του επιμελητηρίου και τους εκπροσώπους του Ταμείου Εθνικής Άμυνας. Για να βρούμε, για να φτάσουμε σε μια ολοκληρωμένη αλλά βιώσιμη λύση, αυτό που είπε ο κ. Ζημάτος, και αυτό προσδοκούμε, από τα δύο στρατόπεδα Εμμανουήλ Παπά και Παπαλουκά να είναι βιώσιμο, διότι δεν θέλουμε ως Ταμείο Εθνικής Άμυνας, ως Υπουργείο, να ξέρετε, δεν θέλουμε να καταντήσει μια μέρα όπως είναι σήμερα το πάρκο Τρίτσι, παραδείγματος χάρη στις Αθήνες. Δεν θέλουμε να δώσει το Υπουργείο και να μην απολαύσετε τα παιδιά σας αυτές τις εκτάσεις που είναι η ιδιοξία του Ταμείου Εθνικής Άμυνας. Και γι' αυτό λοιπόν επιμένουμε σε ένα βιώσιμο πλάνο λειτουργίας αυτών των χώρων, που συμφωνούμε απολύτως μέσα στη μελέτη που κάνουμε, αλλά θέλουμε τη βιωσιμότητα. Αυτό που θέλουμε είναι να πούμε το εξής. Αυτό που είδαμε
Τι είδαμε? Είδαμε λοιπόν ότι κατά διάρκεια της τελευταίας 30ετίας δόθηκαν χώροι για το κοινό, για το κανό, αλλά τελικά δεν έπιασαν τόπο. Και αυτά γίνανε χωρίς συμφωνίες. Τώρα λοιπόν οι συμφωνίες που κάνουμε με τοπική αυτοδιοίκηση ή και με τους όπως είναι, θα είναι βάση κάποιας συμβάσεως η οποία απαιτούμε να είναι βιώσιμο το πλάνο. Όχι να σου δώσω το στρατόπεδο. Εντάξει, πολύ ωραία. Θα σου δώσω, θα πας λοιπόν στο Λίντερ, θα πας στα ΕΣΠΑ και θα μου φτιάξεις ας πούμε μέσα τα κτίρια, ας πούμε 1 εκατομμύριο ευρώ. Από εκεί και πέρα, για τα υπόλοιπα 10, 20, 30, 40, 50 χρόνια, πώς θα λειτουργήσει για να είναι βιώσιμο? Αυτό το απαιτεί η τοπική κοινωνία. Εσείς δεν θέλατε βέβαια ένα να αποδοθεί και μετά? Το ερώτημα είναι μετά. Τα παιδιά σας πού θα πέσουν? Αυτό το βιώσιμο το θέλετε εσείς, δεν το θέλω εγώ. Κάθε θέση. Γιατί και εγώ είμαι κομμάτι του λαού. Άγγελο αυτό, στο άγγελο που κατέθεσε η Δημοτική Αρχή, είναι ότι υπάρχει κενό σε αυτό? Υπάρχει ένα κενό όσο ό,τι αφορά τη βιωσιμότητα. Είναι εξαιρετικό, συμφωνούμε καταρχήν. Αλίμονο. Ωραίο, πολύ ωραία, αλλά το από εδώ και πέρα. Εντάξει, το δώσαμε αύριο. Το παραχωρήσαμε. Από εκεί πέρα. Το τι, πώς θα λειτουργήσει? Και νομίζω ότι εσείς πρέπει να το απαιτήσετε. Από εκεί πέρα τι θα γίνει? Πηγαίνετε κάτω και δείτε πώς είναι το πάρκο Τρίτσι. Δεν θέλετε νομίζω εσείς ως εδώ πέρα δημότες και λοιπά να έχετε ένα αύριο σε 5 χρόνια σε έτσι, ένα τέτοιο? Μπαίνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι. Καλησπερίζουμε αμέσως τηλεφωνικά τον κύριο Στέφαν Φωτιάδη, επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης στο Δήμο των Σερών. Κύριε Φωτιάδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Θεματικό. Παρακολουθήσατε το ρεπορτάζ, τις εξελίξεις και τις αναφορές, την αναφορά του κύριου Σταθιά στην ετοιμότητα του Δήμου σε σχέση με την αξιοποίηση των στρατοπέδων. Εξέφρασε μια απορία για το αν μπορεί να είναι βιώσιμη η εξέλιξη. Λέγοντας χαρακτηριστικά, το θέμα είναι τι γίνεται μετά. Ποιο είναι το δικό σου σχόλιο? Κύριε Θεματίκο, εγώ θα πάω λίγο πιο πίσω. Σήμερα έχουμε μια ανατροπή των δεδομένων. Σήμερα έχουμε μια παρουσία 2 απεσταλμένων. Δεν έχω την ενημέρωση. Πιστεύω ότι ο κύριος Αγγελίδης θα μας ενημερώσει, τουλάχιστον τους αρχηγούς της αντιπολίτευσης αύριο. Ναι. Τουλάχιστον. Θεωρώ, δεν είχατε λοιπόν ενημερωθεί εκ των προτέρων για την παρουσία τους εδώ? Και νομίζω ότι θα έπρεπε να μας είχε καλέσει τους αρχηγούς για να είμαστε τουλάχιστον σε αυτή τη σύσκεψη. Νομίζω ότι είναι παράληψη. Για σήμερα δεν θέλω να πω περισσότερα για αυτό το κομμάτι. Περιμένω την αυριανή μέρα. Τώρα, η παρουσία των 2 απεσταλμένων. Ναι. Και ο τρόπος που τοποθετήθηκαν τώρα για μισό λεπτό που ήμουν στη γραμμή, γιατί δεν έχω συσκευή, δεν μου άρεσε καθόλου. Τι εννοείτε? Θα σας πω, η βιωσιμότητα κατά το πώς χωροταξικά και εν γέννη θα αξιοποιήσουμε, αυτό το έχουμε χιλιοϊπεί εδώ σε επίπεδο όλης των Σερών. Εάν δεν το παρουσίασε ο κύριος Αγγελίδης, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα από πλευράς πλειοψηφίας, εννοώ από πλευράς... Και είναι νομίζω ένα σημείο στο οποίο συμφωνείτε σχεδόν απολύτως όλες οι δημοτικές παρατάξεις. Ένα λεπτό. Σε σχέση με την αξιοποίηση τουλάχιστον του Παπαλουκά. Ένα λεπτό. Εμείς έχουμε και ψηφίσαμε ως εξής, κύριε Θωματίκο, διότι αυτό το οποίο θα σας πω, ναι, είναι και για το Κολοκοτρόν. Εμείς ψηφίσαμε ως εξής, ως παράταξη. Τα στρατόπεδα δεν παραχωρούνται. Εξηγήσαμε τι σημαίνει για το Κολοκοτρώνη η παραχώρηση. Είναι ανταλλάξιμη γη και ανήκει στο Υπουργείο Οικονομικών. Δεν κατάλαβα πώς οι δύο κύριοι μιλούν για περιουσία άλλου. Ένα είναι αυτό. Ναι. Το δεύτερο είναι τα στρατόπεδα. Εμείς ψηφίσαμε παραχωρούνται στους Σεραίους, στο Σεραϊκό λαό, γιατί είναι η γη δική μας. Είναι στο κατόφλι μας και δεν θέλουμε κανέναν από την Αθήνα να μας πει τι θα την κάνουμε τη γη. Πάρκο θα την κάνουμε. Θα αξιοποιήσουμε τα κτίρια όπως πολύ καλά ξέρουμε, έχουμε μελέτες και από εκεί και πέρα να πούνε την αλήθεια, γιατί νομίζω αυτές είναι προφάσεις. Δηλαδή, η αλήθεια είναι, ναι, για τα 45 στρέμματα και μισό, 45 μισό, ζητούν προφανώς, τρέχω λίγο, πώς εκεί εμείς ως Δήμος θα ικανοποιήσουμε τις μεγάλες οικονομικές ανάγκες που έχει η πολεοδόμηση και τα έργα υποδομής. Αυτό είναι το θέμα. Όχι τα άλλα, αν εμείς έχουμε πλάνο για το πώς θα τα αξιοποιήσουμε, αν θα τα κάνουμε άλσος ενδοαστικό, περιαστικό ή αν τα κτίρια τα αξιοποιήσουμε έτσι ή αλλιώς.
Εδώ λοιπόν περιμένω τον κύριο Αγγελίδη αύριο να μας ενημερώσει, να μας πει όλη την αλήθεια για το τι κόμισαν, τι μας φέραν αυτοί οι δύο απεσταλμένοι. Εμείς λοιπόν είπαμε τα στρατόπεδα παραχωρούνται, δεν ενοικιάζονται, ναι, και βεβαίως δεν είναι για business. Θεωρείτε ότι το πρόγραμμα, το πρόγραμμα το συγκεκριμένο που παρουσίασε ο κύριος Μέγκλας σήμερα, το πλάνο, είναι business? Εγώ από την αρχή το κανάλι σας σήκωσε το θέμα και είπα το στρατόπεδο αυτό ανήκει στους Σεραίους. Εκείνο πρέπει να, εννοώ η περίφραξη, να πέσει, να ανοίξει η πόλη, να υπάρξει αξιοποίηση και να το απολαύσουν οι περίοικοι, οι οποίοι στηβάχτηκαν εκεί σε μικρά οικόπεδα, οι πρόσφυγες, και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα κτίρια, το απόθεμα. Υπάρχει δυνατότητα ο Δήμος να το αξιοποιήσει πάρα πολύ καλά. Είχαμε πει από το 2011 να το αγοράσουμε, κύριε Θεματικό, από το Υπουργείο Οικονομικών. Ναι. Αυτό που έρχεται σήμερα και από πλευράς επιμελητηρίου είναι ανατροπή, όπως χαρακτήρισα, αρνητική ανατροπή στην γενική άποψη που είχαμε ότι το πράσινο, όπως είναι το κεντρικό πάρκο, όπως είναι η πλατεία Ελευθερίας, δεν είναι για δουλειές, για business. Είναι πράσινο. Και τα κτίρια μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε σε κατευθύνσεις, όπως ακριβώς και ο νομοθέτης του συγκεκριμένου νόμου περί ανταλλαξίμων διατυπώνει, και γενικά όπως έχουν οραματιστεί 4-5 δήμαρχοι προς τα πίσω. Υπάρχει λοιπόν κοινή θέση για αξιοποίηση των στρατοπέδων για συγκεκριμένες, πολύ συγκεκριμένες ανθρώπινες δράσεις που τόσο το έχει ανάγκη αυτό η πόλη μας. Μάλιστα. Κύριε Φωτιάδη, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Σας εύχομαι καλό βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα μείνουμε στο θέμα. Θα συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον επικεφαλής της Ελλάσσονος Αντιπολίτευσης στο Δήμο Σερών, τον κύριο Θεόδωρο Μιλίδη, που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Μιλίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Θεματικό. Πληροφορηθήκατε τις εξελίξεις, παρά το γεγονός ότι, όπως μας είπε και ο κύριος Φωτιάδης σήμερα, δεν είχατε, πριν λίγο, δεν είχατε ενημέρωση για τη σημερινή συνάντηση του Δημάρχου με τους απεσταλμένους του Ταμείου Εθνικής Άμυνας. Πληροφορηθήκατε λοιπόν τις εξελίξεις και το κενό αναφορικά με τη βιωσιμότητα των στρατοπέδων από πλευράς διαχείρισης του Δήμου που διαπίστωσε εις εκ των εκπροσώπων του Ταμείου Εθνικής Άμυνας. Ποιο είναι το πρώτο σας σχόλιο? Κοιτάξτε, νομίζω ότι καταλήξαμε σε μια συμφωνία, ναι, και έγινε αποδεκτή από τα δύο μέρη. Παρόλο ότι εμείς προσωπικά σαν παράταξη είχαμε διαφωνήσει για το μέγεθος, το θεωρούσαμε το 45 σαν ήταν πάρα πολλά για πολεοδόμηση και το άλλο και το, αλλά αυτό είναι τώρα, δεν τις παρούσεις, έχει γίνει, δεν μπορεί να ανατραπεί. Όμως από εκεί και πέρα νομίζω ότι ο σκοπός του Δήμου και όλων των δημοτών είναι να αξιοποιηθούν και θα αξιοποιηθούν τα στρατόπεδα. Τώρα το βιωσιμότητα που λέει, πρώτη φορά το ακούω σήμερα, δεν είχαμε καμία ενημέρωση από τη Δημοτική Αρχή, η αλήθεια είναι αυτή, ναι, ότι θα έρθουν οι εν λόγω εκπρόσωποι. Νομίζω ότι προσπαθούν να φέρουν κολλήματα. Κάτι τέτοιο αντιλαμβάνουμε. Κύριε Μιλίδη, τώρα τα δύο όψεις μπορεί να έχει το συγκεκριμένο ζήτημα. Ή η παρουσίαση από πλευράς των Σερών δεν έγινε καλά, ή ποιοι είναι αυτοί που θα μας πούν πώς θα λειτουργήσει βιώσιμα ο Δήμος. Αυτή, κύριε Θεματικό, σήμερα είναι, αύριο δεν είναι, οι κυβερνήσεις αλλάζουν, κάνουν, δηλαδή τι. Ο Δήμος είναι ένας ενιαίος και νομίζω σε αυτό το θέμα είχαν και μια ομοφωνία. Βγάλαμε ένα ψήφισμα ομόφωνο, έτσι δεν. Εντάξει, υπήρχαν κάποιες διαφοροποίησεις. Αλλά νομίζω ότι πάρα πολύ καλά εκπροσωπήσαμε το κοινό αίσθημα, αυτό που θέλει ο Σεραϊκός Λαός. Να τα αξιοποιήσουμε, δηλαδή τι πρέπει να γίνει. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε λύσεις, να μπούμε σε προγράμματα, να υπάρξει ένα καλύτερο σχεδιασμό από το Δήμο, αλλά είναι δικό μας θέμα αυτό, δεν είναι δικό τους επιτέλους. Επιτέλους, ούτε καν είναι τα στρατόπεδα δικά τους και τόσα που παίρνουν είναι πάρα πολλά. Τώρα, αναφορικά με το άλλο, με την άλλη είδηση της ημέρας που προέκυψε, που είχε με κάποιο τρόπο είχε περιγραφεί, είχε αναδειχθεί στο μέγεθός της από την τηλεόραση Επιλογές την προηγούμενη εβδομάδα, σε ό,τι αφορά την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη. Είχε δηλώσει η κυρία Κόλια, η υφυπουργός Μακεδονίας Θράκης, ότι θα αξιοποιηθεί επενδυτικά από Σεραίους επιχειρηματίες. Σήμερα λοιπόν ο κύριος Μέγκλας παρουσίασε επενδυτικό σχέδιο που περιλαμβάνει εκθεσιακό και μια σειρά από άλλες εγκαταστάσεις και δράσεις μέσα στο Κολοκοτρώνη. Ποιο είναι το σχόλιο σας για αυτήν την εξέλιξη? Εάν είναι κάτι σημαντικό
το οποίο μπορεί το βιομηχανικό επιμελητήριο με την συνδρομή και όλων των φορέων του νόμου να γίνει ένα κέντρο εκθεσιακό και ιδιαίτερα στον παραγωγικό τομέα που πραγματικά λείπει, ας πούμε ένα δημοκρατήριο, ένα έκθεση προϊόντων κτλ. Ώστε να έχουμε μια εξωστρέφεια σαν δήμος και σαν νομός ευρύτερα, βεβαίως είναι πολύ θετικό. Το να είναι έτσι εκεί πέρα, αν πάτε μέσα κύριε Παναθηναϊκό, δηλαδή τα χόρτα έχουν φτάσει ένα μέτρο. Δηλαδή τι έτσι είναι κάποια αξιοποίηση αυτή, επειδή το έχει τώρα το Υπουργείο Οικονομικών από ό,τι γνωρίζω. Ναι, από τη στιγμή που το έχει το Υπουργείο Οικονομικών, δεν είναι λίγο παράδοξο να ανακοινώνεται στην αρχή από την Υφυπουργό Μακεδονία Στράκης και μετά από τα στελέχη του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας? Είναι, γιατί πρέπει να συνενέσει το Υπουργείο Οικονομικών, δεν γίνεται μόνο από μια πλευρά. Εγώ γνωρίζω ότι στην κυριότητα του Υπουργείου Οικονομικών είναι αυτό το στρατόπεδο. Γι' αυτό και δεν είχε μπει στην διαπραγμάτευση μέχρι τότε με το στρατό. Έτσι δεν είναι, έτσι δεν έγινε μέχρι στιγμής. Δεν ήταν μέσα στα κέντρα διαπραγμάτευσης. Επομένως θα πρέπει και το. Δεν ξέρω τώρα αυτό αν γίνεται για άλλους λόγους επικοινωνιακούς, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Αλλά σαν πρόταση τη βρίσκω θετική, με την έννοια ότι η παράταξή μου και προσωπικά εγώ έλεγα ότι αυτός ο Δήμος πρέπει να δείξει εξωστρέφεια. Δεν γίνεται να τσιγαριζόμαστε γύρω-γύρω από μια πλατεία ελευθερίας. Πρέπει να πάμε λίγο προς τα έξω, να πάμε στην κοινωνία, στον κόσμο, στον έξω κόσμο δηλαδή, σε άλλους νομούς και στο εξωτερικό ακόμα. Και είναι μια πολύ καλή πρόταση. Αρκεί να γίνει συντονισμένα, να είναι σοβαρή και να μπορεί να είναι ελκυστική για εκθέτες, για τουρίστες και για. Ναι, είπατε εκθέτες, κύριε Μιλίδη, και εδώ που τα λέμε, δεν μπορεί τώρα μια έκθεση με 70.000 κόσμο, καλοκαίρι κιόλας, να γίνεται σε ένα πάρκινγκ. Φυσικά και δεν μπορεί να γίνεται. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Ενώ εγώ εξέφρασα τα συγχαρητήριά μου στο βιομηχανικό επιμελητήριο και στον κύριο Μέγκλα, αλλά είδατε πως ήταν αποπνικτικό. Δεν μπορούσες να περπατήσεις μέσα και από ό,τι ξέρω και πολλές εταιρείες έμειναν απ' έξω. Δεν νομίζω ότι είναι ο καταλληλότερος χώρος. Θέλει ένα χώρο πιο ανοιχτό, να έχει και λίγο έτσι και τα παιδιά, μια παιδική χαρά κάπως, δηλαδή να προσελκύσει ακόμη περισσότερο κόσμο. Δεν γίνεται. Το είδατε πως ήταν. Ένας απάνω στον άλλον ήταν εκεί πέρα. Και δεν μπορείς να δεις τέτοια εκθέματα. Έχει και μια ζέστη αφόρητη την ημέρα. Δεν μπορείς να δεις τίποτα. Μάλιστα. Είναι και στη διάθεση. Ενώ εκεί θα είναι ένας ανοιχτός χώρος, ελεύθερος. Και αν έχει και μερικά, έτσι, όπως σας είπα, ψυχαγωγικά παιχνίδια, κούνηση κλπ. Θα μαζεύσει κόσμο. Θα μαζεύσει και άλλο κόσμο. Χρειάζεται εξωστρέφεια ο Δήμος μας και ο νομός μας γενικότερα. Δεν γίνεται, δεν μπορούμε. Κύριε δεν Μιλίδη, μπορούμε έτσι να παλεύουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Μόνο με καφετέρια αυτά δεν γίνεται. Κάτι τελευταίο. Θα ζητήσετε ενημέρωση για τα σημερινά από τον Δήμαρχο. Βεβαίως. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Στρατόπεδα, το έχω πει, είναι κάτι το οποίο θα μείνει στις γενιές και γενιές, στους αιώνες. Θα μείνει για πάντα. Και κάποτε, εάν γίνει κάτι θετικό, κάποτε οι επόμενες γενιές θα μας ευγνωμονούν ενδεχομένως και θα λένε ότι καλά ήταν αυτοί οι άνθρωποι που κάναν μια συμφωνία, τουλάχιστον έχουμε ένα χώρο να ψυχείς, ένα χώρο που είναι πλέον, κύριε Θωματίκο, μην το ξεχνάμε, είναι μέσα στον αστικό ιστό πλέον, δεν είναι εκτός πλέον, είναι μέσα στην πόλη και χρειάζεται αυτό, πνεύμονας χρειάζεται. Κύριε Μιλίδη, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλό βράδυ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα επικοινωνήσουμε, προσπαθούμε ήδη, οι συνάδελφοι προσπαθούν να επικοινωνήσουν με την πλευρά φυσικά της Δημοτικής Αρχής, με τον κύριο Μιστακίδη, που είναι και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος που έχει ασχοληθεί με το θέμα. Θα το επιχειρήσουμε και στη συνέχεια του δελτίου. Προς το παρόν θα αλλάξουμε θέμα, μένουμε όμως στα δημοτικά, μάλλον όχι, δεν μένουμε στα δημοτικά, μένουμε όμως στα τοπικά που ενδιαφέρουν τους αγρότες. Πρόστιμα από 1.000 έως και 30.000 ευρώ επιβάλλονται στους αγρότες οι οποίοι μεταφέρουν από τη Βουλγαρία και άλλες χώρες των Βαλκανίων φυτοφάρμακα για την προστασία των καλλιεργειών τους στη χώρα μας. Σύμφωνα με τους γεωπόνους της Περιφερειακής Ενότητας Ερών, οι αγρότες θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και θα πρέπει να χρησιμοποιούν μόνο εγκεκριμένα φυτοπροστατευτικά προϊόντα. Το Τμήμα Ποιοτικού και Φυτογειονομικού Ελέγχου της Διεύθυνσης Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής της Περιφερειακής Ενότητας Ερών, με αφορμή τις καταγγελίες που έφτασαν στην υπηρεσία για διακίνηση μη εγκεκριμένων φυτοφαρμάκων από περιοχές της Βουλγαρίας, Ουκρανίας, Ρουμανίας και το γεγονός ότι τα φυτοφάρμακα που βρέθηκαν ως παράνομα είναι ακατάλληλα, ενημερώνει για ακόμα μία φορά τους αγρότες χρήστες γεωργικών φαρμάκων για την ισχύουσα νομοθεσία σχετικά με τη διακίνηση και αναγνώριση παράνομων γεωργικών φαρμάκων. Έχουμε επανέλθει πολλές φορές με δελτία τύπου. Έχουμε βγει στα καφενεία
στα χωριά και έχουμε ενημερώσει ότι η διακίνηση γεωργικών φαρμάκων από τις γειτονικές χώρες είναι παράνομη. Το πρόβλημα με κάποια από αυτά είναι ότι δεν προέρχονται από εταιρείες που εμπορεύονται κανονικά στη Βουλγαρία, αλλά πολλές φορές έρχονται και από τρίτες χώρες, όπως Τουρκία ή Ουκρανία, αμφιβόλου ποιότητας, και συγκεκριμένα όσον αφορά τις τελευταίες ενδείξεις και καταγγελίες που έχουμε, είναι ότι τα γεωργικά φάρμακα τα συγκεκριμένα είναι ακατάλληλα, έχουν ελεγχθεί, έχουν βρεθεί και δεν περιέχουν ουσιαστικά την χημική σύσταση στην οποία, αν μπορεί κάποιος να διαβάσει, επειδή είναι στα ρώσικα ή στα τουρκικά, δεν ανταποκρίνεται το περιεχόμενο με αυτό που γράφεται έξω. Άρα λοιπόν υπάρχει κίνδυνος για τον ίδιο τον παραγωγό, τον χρήστη που θα χρησιμοποιήσει το φάρμακο, πολύ πιθανό να καταστρέψει την καλλιέργειά του. Είχαμε πρόβλημα πριν 3 χρόνια σε καλλιέργειες βαμβακιού στη Σύνδο, που ξεράθηκαν τα βαμβάκια γιατί δεν είχαν εντομοκτόνο, είχαν ζυζανιοκτόνο, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να αποζημιωθεί κανένας. Και φυσικά υπάρχει πρόβλημα και για το περιβάλλον γενικότερα, καθότι είναι χημικές ουσίες αγνώστου προέλευσης. Οι αγρότες θα πρέπει να χρησιμοποιούν μόνο εγκεκριμένα φυτοπροστατευτικά προϊόντα με άδεια διάθεσης από το Ελληνικό Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, ακολουθώντας τις οδηγίες χρήσης που αναγράφονται στις ετικέτες στην ελληνική γλώσσα. Για να το αντιληφθούν αυτό, η διαδικασία είναι απλή. Προμηθεύονται, αγοράζουν γεωργικά φάρμακα μόνο από τους αδειοδοτημένα καταστήματα εμπορίας γεωργικών φαρμάκων, είτε ιδιωτικά είτε συντηρητικά. Η ετικέτα πρέπει να είναι στην ελληνική γλώσσα, όλες οι οδηγίες χρήσης να είναι στην ελληνική γλώσσα, ο αριθμός έγκρισης της διάθεσης του γεωργικού φαρμάκου πρέπει να είναι από το Ελληνικό Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, από το κατάστημα που θα προμηθευτεί το γεωργικό φάρμακο θα πάρει κάποια απόδειξη, κάποιο τιμολόγιο πώλησης, θα έχει την άμεση υποστήριξη των συναδέλφων γεωπόνων από τα καταστήματα. Άρα λοιπόν είναι εύκολο να αναγνωρίσει κανείς το ελληνικό γεωργικό φάρμακο, καθότι η ετικέτα είναι στα ελληνικά και έχει όλες τις επισημάνσεις επάνω. Σύμφωνα με τον νόμο 4036 κάθετος 2012, άρθρο 9 παράγραφος 3, όποιος εισάγει, παρασκευάζει προς εμπορία, εμπορεύεται, κατέχει, διαθέτει κάθε οποιονδήποτε τρόπο, έστω και δωρεάν ανταλλάσσει, μεταφέρει, χρησιμοποιεί ή διαφημίζει μέσα στη χώρα φυτοπροστατευτικό προϊόν, τιμωρείται με πρόστιμο από 1.000 έως και 30.000 ευρώ. Είχαμε κρούσματα τις τελευταίες μέρες. Έχουμε κρούσματα τις τελευταίες μέρες. Κάνουμε ελέγχους, είναι δειγματοληπτικοί. Έχουμε βρει κάποιες περιπτώσεις. Δεν είναι μόνο στην Περιφερική Ενότητα Σερών. Ευρύτερα σε αρκετές περιοχές της χώρας. Επίσης εκεί οι υπηρεσίες οι αντίστοιχες κάνουν ελέγχους και τα πρόστιμα είναι πάρα πολύ τσουχτερά. Υπάρχουν και ποινικές και διοικητικές κυρώσεις. Τα πρόστιμα σε περίπτωση που κάποιος βρεθεί να κατέχει παράνομο γεωργικό φάρμακο είναι από 1.000 ευρώ έως και 30.000 ευρώ. Είναι μεγάλα ποσά, γιατί μπαίνει μέσα και η δημόσια υγεία και πρέπει να είναι και αποτρεπτικά για να μην ενισχύουν το φαινόμενο. Τέλος, σύμφωνα με το άρθρο 10 του παραπάνω νόμου, προβλέπονται και αυστηρές ποινικές κυρώσεις. Έχει μια διαδικασία πραγματογνωμοσύνης, στην οποία ας πούμε, πρέπει να αποδειχτεί ότι το συγκεκριμένο σκεύασμα είναι γεωργικό φάρμακο. Υπάρχει αυτόφορη διαδικασία, δηλαδή ενημερώνεται η αστυνομία, η εισαγγελία και δρομολογείται η κατάσταση, δηλαδή πάει αυτόφορο, αν πιάσουμε κάποιον με το γεωργικό φάρμακο. Έχει μια διαδικασία, το πρόστιμο, εμείς ολοκληρώνουμε όλη την γραφειοκρατική διαδικασία, το πρόστιμο ορίζεται από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Αυτός θα αποφασίσει αν θα μπει το πρόστιμο και σε ποιο ύψος θα είναι. Και από εκεί και πέρα ο εισαγγελέας καλεί τη διαδικασία, την ποινική ακολουθεί. Ο τόπος μας. Οι άνθρωποι μας.
σχέση μας. Το μεράκι μας. Η φέτα του τόπου μας. Φέτα κορυφή. Η φέτα του τόπου μας. Τώρα πάμε σε αυτό που απασχολεί τους περισσότερους και σχετίζεται φυσικά με τις συντάξεις. Στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Δήμος Κουμπούρης, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συνταξιούχων του ΙΚΑ, με τον οποίο θα συνομιλήσουμε σχετικά. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας από τις Σέρρες. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές, στους ακροατές, όπως ακούει ο καθένας ή βλέπει. Τα είχαμε πει πριν λίγο καιρό από εδώ, όταν είχατε επισκεφθεί τις ΣΕΡΕ ζωντανά στο στούντιο τότε. Πολύ φοβάμαι ότι τα ίδια ερωτήματα, η ίδια συζήτηση θα γίνει και σήμερα και έχει να κάνει με περικοπές στις συντάξεις. Ναι. Τι ακριβώς συμβαίνει? Κοιτάξτε να σας πω, οι συντάξεις που είναι πληρωμένες από τον αγώνα και το μόχθο των συνταξιούχων, δηλαδή όταν ήταν εργαζόμενοι, έχουν γίνει προνοιακά βοηθήματα και όχι μόνο αυτό. Μια μερίδα από τους συνταξιούχους σήμερα φτωχοποιείται και οδηγείται στην εξαθλίωση και την επαιτία χωρίς καμιά υπερβολή. Όταν κόπηκε το ΕΚΑΣ, ένα επίδομα που δόθηκε ως επίδομα, αφού έπρεπε να δίνεται ως σύνταξη, σημαίνει ότι μια μεγάλη μερίδα, περίπου 350.000 άνθρωποι, θα παίρνουν γύρω στα 350 ευρώ το μήνα, γιατί ουσιαστικά το ΕΚΑΣ σε λίγο διάστημα θα εξαφανιστεί. Κύριε Κουμπούρη, χθες ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε μεταξύ άλλων μια δέσμη μέτρων που, όπως είπε και ο ίδιος, θα ελαφρύνουν λίγο τον πόνο των συνταξιούχων από την περικοπή του έως κατάργηση σταδιακά του ΕΚΑΣ. Κύριε Θωματίκο, είναι ντροπή, είναι ηρωνία. Τι να σας πω, ποιον άλλο χαρακτηρισμό μπορεί να κάνει κανείς όταν έρχονται να κόψουν τις συντάξεις των ανθρώπων που τις έχουν πληρώσει όλη τους τη ζωή και τους λένε ότι θα τους δώσουν κάποια ψίχουλα. Γιατί περικόπηκαν οι συντάξεις? Γιατί κόβουν τις συντάξεις που πληρώθηκαν από το μόχθο και από τον αγώνα της ζωής τους? Γιατί ήταν μνημονιακή δέσμευση, μάλιστα ο κύριος Τσίπρας χθες είπε, της προηγούμενης κυβέρνησης. Ναι. Και γιατί λοιπόν τα μνημόνια από ποιον υπαγορεύονται? Ο κύριος Τσίπρας δεν ήταν εκείνος που έλεγε ότι θα σχίσει τα μνημόνια και θα τα καταργήσει με ένα νόμο? Αυτό είναι μεγάλη συζήτηση, κύριε Κουμπούρη, και ξέρετε ότι δεν είμαι σε θέση να σας απαντήσω. Δεν βάζω τα ερωτήματα, είναι και ρητορικά. Προφανώς, δεν είναι μόνο προφανώς, προς εσάς. Ναι, ναι. Λοιπόν, τι συμπέρασμα πρέπει να βγάλει κανείς? Ότι όλες οι κυβερνήσεις όταν διαχειρίζονται λοιπόν τις υποθέσεις μιας κατάστασης πολιτικής η οποία υπακούει στα κελεύσματα των μεγάλων αφεντικών για φτηνή εργατική δύναμη και να στείλουν τους συνταξιούχους μια ορχήτρα στον Κιάδα, σημαίνει αυτό ακριβώς, ότι ανεξάρτητα από το πρόσημό τους, είτε δεξιό είτε αριστερό, υπηρετούν το μεγάλο κεφάλαιο και τους πολυεθνικές, οι οποίοι έχουν αρπάξει τα αποθεματικά των συνταξιούχων και τώρα ζητάνε όλο και περισσότερο. Λοιπόν, τι μας λέει τώρα η κυβέρνηση? Μαζί δεν ψηφίσαν όλοι μαζί και η σημερινή κυβέρνηση και η προηγούμενη το μνημόνιο το τρίτο του ΣΥΡΙΖΑ, και τα προηγούμενα μνημόνια δεν ισχύουν? Ποιος θα ψήφισε όλα αυτά? Πού πήγαν τα χρήματα, κύριε Θωματικό, των εργαζομένων που είναι σήμερα συνταξιούχοι? Δεν ήταν στα κουρέματα? Δεν εξαφανίστηκαν μέσα από τα δανεικά για τα αγύριστα? Δεν είναι από τα άτοκα? Δεν είναι από τα χρηματιστήρια? Πού είναι αυτά τα χρήματα να δοθούν οι συντάξεις σήμερα? Κύριε Πρόεδρε, κάτι τελευταίο. Είμαι βέβαιος ότι αυτή τη στιγμή πολλοί συνταξιούχοι σας ακούν με προσοχή. Θέλω λοιπόν να τους περιγράψετε τι ακολουθεί, γιατί γίνεται πολύς λόγος για περαιτέρω περικοπές των βασικών πλέον συντάξεων, ακριβώς, όχι του ΕΚΑΣ, και ακριβώς, ο κόσμος φυσικά αγωνιά. Το ξέρετε, το ζείτε καθημερινά. Θα σας πω επιγραμματικά και γρήγορα για το χρόνο μας. Πρώτα απ' όλα, ότι οι κύριες συντάξεις θα περικοπούν σε αυτούς, θα είναι πετσοκομμένες πάνω στις περικοπές που έχουν γίνει όσους βγουν σε σύνταξη από την 1η-1η του 16. Δεύτερο, εμείς που παίρνουμε από παλιότερα τη σύνταξη θα μπούμε σε επαναξιολόγηση στην ίδια λογική και θα έχουμε μεγάλες περικοπές μέχρι το 18. Δεύτερο ζήτημα είναι ότι θα περικοπούν οι συντάξεις οι επικουρικές μέχρι να εξαφανιστούν. Και τρίτο ζήτημα είναι το ΕΚΑΣ που θα ολοκληρωθεί η περικοπή του μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Δηλαδή, για ποιο πράγμα μιλάμε? Μιλάμε για την φτωχοποίηση, για την εξαθλίωση των συνταξιούχων. Ρίχνονται στον Κιάδα οι συνταξιούχοι.
Επομένως, οι συνταξιούχοι εκείνο που πρέπει να κάνουν μαζί με τους εργαζόμενους και τα παιδιά μας, γιατί και εκείνα θα παίρνουν 300 ευρώ στην ανάπτυξη που προσμένει η κυβέρνηση και που λέει, είναι να οργανωθούν στα σωματεία τους. Να γραφτούν, να βγουν στο προσκήνιο, να αγωνιστούν και να σταματήσουν να κάθονται στα καφενεία και να βρίζουν ένας τον άλλον ή να αγανακτούν να πηγαίνουν στο σπίτι και να περιμένουν να αλλάξει η κατάσταση αλλάζοντας μια κυβέρνηση. Τα πράγματα θα αλλάξουν εάν στα χέρια του πάρει ο εργαζόμενος λαός τον πλούτο που παράγει, γιατί τον παίρνουν άλλοι. Και να σας πω, κύριε Θεματικό, αυτές τις μέρες ακούω και διαβάζω ότι στο Αιγαίο, λέει εδώ, ναι, στην θάλασσα τη δική μας, κυκλοφορούν περίπου, δεν ξέρω, 30-40 πλεούμενα, που είναι ατομικά κότερα, το οποίο το πιο ακριβό άκουσα ότι στοιχίζει 450 εκατομμύρια ευρώ και το φτηνότερο 45 εκατομμύρια. Και είναι ατομικά μεγιστάνων του πλούτου. Περιμένει ο εργαζόμενος, δηλαδή, του αρπάζουν το πλούτο από τα χέρια του. Βγάζει κυβερνήσεις οι οποίες διαχειρίζονται αυτά και τους εξυπηρετούν και περιμένει να αλλάξει η κατάσταση. Εάν λοιπόν ο πλούτος δεν περάσει στα χέρια της εργατικής τάξης, δεν πρόκειται να δοθούν λύσεις. Αυτό πρέπει να κάνει ο συνταξιούχος. Να γραφτεί στο σωματείο του, να βγει στο προσκήνιο να διεκδικήσει, γιατί άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Κύριε Κουμπούρη, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, γεια σας. Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, στα τοπικά των Σερών. Εγκαταλελειμμένος φαίνεται ότι είναι ο δημοτικός λαχανόκηπος των Σερών, όπως αναφέρουν στο ρεπορτάζ οι δικαιούχοι του εν λόγω προγράμματος. Στην κατάσταση που υπάρχει εκεί αποτυπώνουν και οι εικόνες που έχει καταγράψει η κάμερα της τηλεόρασης Επιλογές. Ο δημοτικός λαχανόκηπος βρίσκεται σε έκταση περίπου 18 στρεμμάτων πίσω από το βιοτεχνικό πάρκο, στο δρόμο Σερών Νεοχωρίου. Τραγική είναι η κατάσταση που επικρατεί στην έκταση που φιλοξενεί το δημοτικός λαχανόκηπος του Δήμου Σερών. Στο πλαίσιο κοινωνικής δομής που ξεκίνησε αρχικά με το πρόγραμμα της αντιμετώπισης της φτώχειας και συνεχίστηκε με τη λήξη του προγράμματος με πρωτοβουλία του Δήμου. Φέτος, δυστυχώς, δεν έχουν έρθει πολλά άτομα και αναγκαστικά, ας πούμε πίσω που βλέπετε τα μεγάλα τα χορτάρια και από εκεί που προέρχονται και οι περισσότερες οι αρρώστιες άλλωστε, δεν μπορώ εγώ να πιάσω το κτήμα κάποιου άλλου, ας πούμε, και να του μπορεί κάλλιστα να έρθει και να με πει τι κάνεις εδώ πέρα. Ο Δήμος δεν έπρεπε να έρθει λίγο έτσι να ταυτοποιήσει. Ο Δήμος μας έχει βοηθήσει όσο μπορεί. Δεν υπάρχουν πολλοί εθελοντές. Ο Δήμος δηλαδή μας τροφοδοτεί με νερό, πράγμα που είναι μεγάλη υπόθεση το νερό. Αν μιλάμε για υλικά αγαθά δηλαδή, γιατί πρόσβαση σε νερό δεν έχουμε και θα μας έβγαινε πάρα πολύ ακριβό. Ευτυχώς έχουμε πρόσβαση στο νερό και όποιος έχει την καλή του τη θέληση έρχεται και καλλιεργεί. Σήμερα η προσπάθεια αυτή εμφανίζει εικόνα εγκατάλειψης, καθώς όπως φαίνεται δεν υπάρχει φροντίδα του χώρου. Ενώ οι ίδιοι οι σημερινοί δικαιούχοι κάνουν λόγο για εγκατάλειψη. Μάλιστα, τονίζουν ότι θα μπορούσαν να καλλιεργήσουν ακόμη περισσότεροι σεραίοι. Μετρημένοι στα δάχτυλα των δύο χεριών είναι οι δικαιούχοι του Δημοτικού Λαχανόκηπου στο Δήμο Σερών. Όπως μπορείτε να δείτε, ο καθένας σε σημείο που του αναλογεί φυτεύει ζαρζαβατικά, ντομάτες, πιπεριές και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται για το σπίτι του. Παραδίπλα όμως, η κατάσταση είναι τραγική. Τα χόρτα φτάνουν το ένα μέτρο, με τους ίδιους να δηλώνουν πως ο Δήμος τους έχει ξεχασμένους. Είμαστε ορισμένοι άνθρωποι, εγγεγραμμένοι σε μια λίστα, η οποία ο καθένας εδώ πέρα έχει το δικό του κομμάτι γης. Συγγνώμη κιόλας, δεν μπορώ να αναπνεύσω. Και ερχόμαστε, όχι βέβαια αυτές τις βέβαιες ώρες που έρχομαι εγώ, και βάζουμε μέσα, ας πούμε, τα καλοκαιρινά, οπωτολαχανικά περισσότερο, δεν επιτρέπεται να βάλεις δέντρα. Επίσης είμαστε υποχρεωμένοι ούτως ή άλλως, εντάξει, ένα 20% πηγαίνει σε φτωχούς, τράπεζα χρόνου. Ναι, να, κάπως έτσι, δεν είμαι σίγουρος. Έρχεται ένα αγροτικό και τα παίρνει. Παράλληλα, εμείς τα πηγαίνουμε στην οικογένειά μας. Δεν έχουμε το δικαίωμα να τα εμπορευόμαστε. Αλλά όπως και να έχει, αυτό είναι μεγάλο κέρδος. Είναι δημιουργία από τη γη. Να σημειώσουμε ότι ο Δημοτικός Λαχανόκηπος βρίσκεται στο δεύτερο χιλιόμετρο Σερών Νεοχωρίου και αποτελείται από μία έκταση 18.000 τετραγωνικών μέτρων, από τα οποία χρησιμοποιούνται μέχρι σήμερα 8.000 τετραγωνικά μέτρα. Τα τεμάχια τα καλλιεργούν άποροι και άνεργοι συμπολίτες μας. Κυρίως καλλιεργούνται κυπευτικά και το 10% της παραγωγής πηγαίνει στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου. Ντομάτες, πιπεριές διαφόρων ειδών. Έχω βάλει εκτός από τα κανονικά κολοκυθάκια, διακοσμητικά κολοκυθάκια. Έχω βάλει λούφες. Έχει πάρα πολλά. Εντάξει, όρεξη να έχεις. Είναι σύμφωνα με τα χρόνια, γιατί και εγώ είμαι αυτοδίδακτος. Έχω ξεκινήσει εδώ και 3 χρόνια και μόνος μου μαθαίνω και χρόνο με το χρόνο γίνομαι καλύτερος. Βλέπω την παραγωγή μου να πηγαίνει καλύτερα.
Είμαι ο Σοφοκλής Φιλιππίδης. Η φάρμα μας βρίσκεται στο Γάζο Ρσερών. Εδώ παράγουμε ντόπια ζώα με μεράκι και αγάπη και τα διαθέτουμε στα σούπερ μάρκετ Κάντας. Ονομάζομαι Τσακίρης Νικόλαος, έχω χειροτροφική μονάδα στο Βαλτατό Πισερών. Τα ζώα μας μεγαλώνουν με ντόπιες ελληνικές τροφές. Μπορείτε να τα βρείτε στα σούπερ μάρκετ Κάντας. Ονομάζομαι Στέλιος Τζαμπάζης, είμαι από τη Μεσοκόμη, διατηρώ μια φάρμα ζώων εκεί, παράγουμε μοσχάρια, σε αυτή τη φάση τα διαθέτουμε όλα αποκλειστικά στα σούπερ μάρκετ του Κάντζα. Είμαι η Μαρία Φασίτη, έχουμε τη φάρμα Φασίτη η οποία είναι στα θερμά Νιγρίτας, εκτρέφουμε τα μοσχάρια μόνοι μας με δικές μας τροφές, χωρίς ορμόνες, χωρίς αντιβιωτικά, τα οποία τα σφάζουμε και τα δίνουμε στον κύριο Κάντζα, ο οποίος προτιμάει πάντα μόνο την αγορά των σφαιρών. Στα καταστήματά μας θα βρείτε μόνο φρέσκα ελληνικά ντόπια κρέατα και μάλιστα από την περιοχή των Σερών. Supermarket Kansas. Ψωνίζουμε, κερδίζουμε. Η 1η Αυγούστου 2016 ορίζεται ως η ημερομηνία έναρξης για την υποβολή των αιτήσεων σε όσους δικαιούνται δωρεάν φαρμακευτική περίθαλψη. Σύμφωνα με τη σχετική εγκύκλιο που απέστειλε στους Δήμους όλης της χώρας η αναπληρώτρια Υπουργός Κοινωνικής Αλληλεγγύης Θεανό Φωτίου, γνωστοποιείται η διαδικασία χορήγησης στους δικαιούχους δωρεάν φαρμάκων. Με την νέα ρύθμιση, η πρόσβαση των δικαιούχων σε ιατρική και νοσηλευτική περίθαλψη στις υπηρεσίες του ΕΣΥ γίνεται απευθείας με τη χρήση του ΆΜΚΑ ή με τη χρήση της κάρτας υγειονομικής περίθαλψης αλλού. Με καθυστέρηση 2 μηνών από τις αρχικές προαναγγελίες και σύμφωνα με τις μνημονιακές υποχρεώσεις της χώρας για την αναγκαιότητα δημιουργίας ασπίδας προστασίας των ευάλωτων ομάδων, πρώην κάτοχοι βιβλιαρίων απορίας και οικονομικά αδύνατοι ανασφάλιστοι, από την 1η Αυγούστου θα προμηθεύονται δωρεάν τα φάρμακά τους. Όπως αναφέρει μάλιστα η νέα εγκύκλος, δεν θα ισχύει ούτε το 1 ευρώ ανασυνταγή για τις συνταγές μηδενικής συμμετοχής. Από 1η Αυγούστου, με βάση κάποια οδηγηματικά κριτήρια και άλλα κριτήρια, κάποιοι συμπολίτες μας θα δικαιούνται δωρεάν φάρμακα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό για την ανακούφιση αυτών των συμπολιτών. Απλά γεννάται το ερώτημα από πού θα καλυφθούν αυτά τα έξοδα. Με την έννοια ότι έχουν μια κλειστή φαρμακευτική δαπάνη περί το 2 δις, οπότε καταλαβαίνετε ότι κάποια φάρμακα και ένα κονδύλι, το οποίο τα φάρμακα αυτά δινόταν από το νοσοκομείο ή από τον ΙΟΠΗ, τώρα αναγκαστικά περνάνε στην φαρμακευτική δαπάνη των 2 δις. Εμείς βάλαμε τους προβληματισμούς μας στον Υπουργό Υγείας και είπε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά ότι την υπέρβαση ουσιαστικά της φαρμακευτικής δαπάνης θα την καλύψουν μέσω clawback οι φαρμακευτικές εταιρείες. Εμείς ως συνήθως κατάμε μικρό καλάθι, διότι δεν θέλουμε η παροχή αυτή προς τους συμπολίτες να επιβαρύνει την κλειστή φαρμακευτική δαπάνη το 2 δις, με αποτέλεσμα να δημιουργεί πρόβλημα και στους άλλους συμπολίτες και να αναγκάζει το κράτος να παίρνει καινούργια μέτρα για να περιορίσει μια φαρμακευτική δαπάνη, την οποία ουσιαστικά το ίδιο με τα μέτρα τα οποία λαμβάνει για να ανακουφίσει κάποιες άλλες ομάδες του πληθυσμού επιβαρύνει και τους πολίτες οι οποίοι πληρώνουν κάθε μήνα τις παροχές τους για να έχουν κάποιες υπηρεσίες από τον ΙΟΠΗ. Με το νέο θεσμικό πλαίσιο του Υπουργείου Υγείας σημειώνει ότι εξισώνονται τα δικαιώματα πρόσβασης όλων των πολιτών, δηλαδή ασφαλισμένων, ανασφάλιστων και πρώην κατόχων βιβλιαρίων, πρόνοια στο Δημόσιο Σύστημα Υγείας. Από εκεί και πέρα είναι ένα σωστό μέτρο. Καταλαβαίνουμε ότι οι πολίτες οι οποίοι έχουν μηδέν σχεδόν εισοδήματα δεν μπορούν να επιβαρύνονται και με τα φάρμακά τους. Απλά ευχόμαστε να βρεθούν έγκαιρα οι πηγές χρηματοδότησης για το μέτρο αυτό και να προσδιοριστεί ποιος είναι ο αριθμός αυτός. Διότι καταλαβαίνετε, αν αυξάνει ασύμμετρα χωρίς να γνωρίζουν πόσοι ακριβώς είναι αυτοί οι άνθρωποι, καταλαβαίνετε ότι θα δημιουργείται και πρόβλημα στην εκτέλεση του προϋπολογισμού του ΕΟΠΗ. Καταργείται και το 1 ευρώ στη συνταγή. Για τους συγκεκριμένους ανθρώπους, ναι. Για τους υπόλοιπους, όχι. Σήμερα δεν ακούσαμε τον Πρωθυπουργό να εξαγγέλει ότι και αυτοί οι οποίοι έπαιρναν cash, κάποιοι από αυτούς που έπαιρναν cash, θα παίρνουν και αυτοί δωρεάν φάρμακα. Καταλαβαίνετε ότι
Είναι ωραία ευκολόγια να λέμε ότι όλοι θα παίρνουν δωρεάν φάρμακα. Απλά το κράτος θα πρέπει να βρει και τα ανάλογα κονδύλια για να παίρνουν και αυτοί δωρεάν φάρμακα. Σίγουρα και αυτό είναι ένα σωστό μέτρο. Άνθρωποι έχασαν 200 ευρώ το μήνα, αλλά δεν μπορούν, επειδή τους αδικούν όλους κάπου αλλού, να προσπαθούν μέσω της φαρμακευτικής αγωγής να εξηλειωθούν για άλλα μέτρα. Και στο κάτω-κάτω το ποσό που δίνανε αυτοί οι άνθρωποι για φάρμακα ήταν πολύ μικρό σε σχέση με το ποσό που τους περικόπηκε από τις συντάξεις ή από τις κύριες ή τις επικουρικές τους συντάξεις. Με βάση το νέο σύστημα συνταγογράφησης, οι οικονομικά αδύναμοι, ανασφάλιστοι θα δικαιούνται μηδενική συμμετοχή στο κόστος της φαρμακευτικής αγωγής. Η οικονομική αδυναμία των ανασφάλιστων θα επιβεβαιώνεται από τη διασταύρωση των εισοδηματικών και ασφαλιστικών κριτηρίων μέσω ηλεκτρονικών συστημάτων και της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων, εφαρμογή που κανονικά θα έπρεπε να έχει ενεργοποιηθεί από τον Ιούνιο. Σημειωτέων ότι σύμφωνα με την υπουργική απόφαση, ανασφάλιστοι και οικονομικά αδύναμοι θεωρούνται όσοι έχουν πραγματικό ετήσιο εισόδημα κάτω από τα 2.400 ευρώ. Εσείς καθημερινά είστε έτσι με επικοινωνία με συνταξιούχους, με άτομα τα οποία ενδεχομένως να είναι άπορα, ανασφάλιστα. Ποια μηνύματα λαμβάνετε, μπορούν να αγοράσουν το φάρμακο, οτιδήποτε, κύριε Άγκο? Κοιτάξτε, η παροχή που μπορούν να έχουν από το ιδιωτικό φαρμακείο δεν την είχαν από τους κρατικούς φορείς, με την έννοια ότι υπήρχαν πάρα πολλές ελλείψεις. Και παρότι αυτοί που είχαν τα βιβλιάρια της πρόλειας πήγαιναν με το βιβλιάριο στο νοσοκομείο για να πάρουν αυτά τα φάρμακα, πολλές φορές δεν τα έβρισκαν. Κάτι τέτοιο σίγουρα δεν θα υπάρχει στον χώρο του ιδιωτικού φαρμακείου. Από εκεί και πέρα, επειδή καθυστέρησε λίγο αυτό το μέτρο, αυτοί οι άνθρωποι τον προηγούμενο μήνα και τον πιο προηγούμενο πλήρωσαν συμμετοχές. Ενώ ήταν προετοιμασμένοι να μην πληρώνουν συμμετοχές, και από εκεί που έστω και με το νοσοκομείο, με τις όποιες καθυστερήσεις και με όποιες τροποποιήσεις αγωγές τα παίρνουν αυτά τα φάρμακα δωρεάν, βρέθηκε στο ιδιωτικό φαρμακείο να πληρώνουν κάποια χρήματα. Με αυτήν τη ρύθμιση που έγινε τουλάχιστον, θα επιληθεί αυτό το πρόβλημα. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία στον πληθυσμό. Όλοι είναι αγανακτισμένοι, δεν προλαβαίνουν να πληρώνουν, με αποτέλεσμα να σήμερα πληρώνουν τις συντάξεις τους. Έτσι είπε ένας άνθρωπος και μου λέει: σε 3-4 μέρες δεν θα έχουμε λεφτά για το υπόλοιπο του μήνα. Ένας ακόμη σταθμός. Ένας ακόμη σταθμός για εμάς. Ένας ακόμη σταθμός για εσάς. Τώρα ένα ακόμη κατάστημα χρυσό στο πρώτο χιλιόμετρο Σερών Ιγρήτας. Ένα σταθμός στο ταξίδι σας, στον οποίο θα βρείτε τα πάντα. Τις αγαπημένες σας μπουγάτσες και όλα τα σφολιατοειδή, όλων των ειδών τα σάντουιτς, πίτσες, μακαρονάδες, καφέ, γλυκά, παγωτό και ό,τι τραβάει η όρεξή σας. Ήδη καπνιστού και όλος ο έντυπος τύπος. Και φυσικά, ειδικός χώρος για να απολαύσετε τα αγαπημένα σας παιχνίδια. Το χρυσό. Ένας ακόμη σταθμός από εμάς για εσάς. Πρώτο χιλιόμετρο Σέρων Μηγρήτας. Ξεκινούν, κυρίες και κύριοι, γεωτρητικές εργασίες στο γεωθερμικό πεδίο της Ηράκλειας. Στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο Διευθυντής Γεωθερμίας του ΙΓΜΕ, ο κύριος Γιώργος Βουγιουκαλάκης, με τον οποίο θα συζητήσουμε αμέσως. Κύριε Βουγιουκαλάκη, καλησπέρα σας από τις Σέρες. Καλησπέρα σας. Ξεκινούν λοιπόν την Τρίτη οι εργασίες και αυτό είναι μια ευχάριστη εξέλιξη, γιατί ξέρετε, στις Σέρες εδώ και μερικές δεκαετίες συζητάμε για γεωθερμία, γίνονται ημερίδες, υπάρχουν κάποιες εκθέσεις, αλλά βλέπουμε ότι εδώ επιτέλους έχουμε εξέλιξη. Το πρώτο ερώτημα λοιπόν είναι, ως ΙΓΜΕ, ως η καθήλυνα αρμόδια και η πλέον έγκυρη για το συγκεκριμένο θέμα, τι δεδομένα έχετε αυτή τη στιγμή για την περιοχή? Ναι, αυτή τη στιγμή τα στοιχεία που έχουμε είναι παραπάνω από αυτό που είχαμε από τις έρευνες που είχαν γίνει από εμάς τη δεκαετία του 80. Από το 83 και 84 στην ουσία είχαν ανοιχθεί μια σειρά, καμιά δεκαριά ερευνητικές γεωτρήσεις, ναι, σε βάθη μέχρι περίπου 400 μέτρα. Και είχαμε καταλήξει να χαρακτηρίσουμε ως πιθανό γεωθερμικό πεδίο μια περιοχή περίπου 45 τετραγωνικά χιλιόμετρα δυτικά της περιοχής Ηράκλειας. Αυτό που ονομάσαμε πιθανό γεωθερμικό πεδίο λιθοτόπου. Εκεί λοιπόν, στη συνέχεια το 2010, κυρίως με το ενδιαφέρον του Δήμου Ηράκλειας, μπήκε μια διαδικασία διαγωνιστική. Ο Δήμος Ηράκλειας πήρε τα δικαιώματα έρευνας για το πιθανό γεωθερμικό πεδίο
Και από το 2013 έχουμε ξεκινήσει μια συμπληρωματική έρευνα, η οποία οδήγησε στο να ορίσουμε 4 καινούργιες θέσεις γεωτρήσεων παραγωγικών, έρευνας παραγωγής. Μάλιστα. Από αυτές λοιπόν τις γεωτρήσεις τώρα, η πρώτη ξεκινάει την Δευτέρα ή Τρίτη, το πιθανότερο να ξεκινάει την Τρίτη. Αυτό είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, πολύ σύντομα δηλαδή, τώρα σε 5 ναι, μέρες. Ναι, ναι, μεθαύριο. Ήδη είναι το γεωτρύπανο απάνω, οι συνάδελφοι, ο μηχανικός, οι γεωτρυπανιστές κλπ. Έχουν στήσει το εργοτάξιο, έχουν ετοιμαστεί τα πάντα και το πιθανότερο είναι ότι τη Δευτέρα θα ή τη Δευτέρα την Τρίτη σίγουρα θα ξεκινήσει το καθαρά γεωτρητικό έργο. Μάλιστα. Τώρα, τι προοπτικές ξεκινάει το γεωτρητικό έργο, τι θα βρει και σε τι μπορεί να βοηθήσει την περιοχή. Ναι. Να ξεκινήσουμε από το σίγουρο. Σίγουρο έχουμε θερμοκρασίες πολύ ικανοποιητικές, δηλαδή οι ερευνητικές παλιότερες γεωτρήσεις που είναι εκεί πολύ κοντά, σε ένα βάθος γύρω στα 420 μέτρα έχουν 65 βαθμούς. Αυτό σημαίνει ότι εμείς στοχεύοντας σε ένα βάθος των 550 περίπου μέτρων, περιμένουμε θερμοκρασίες της τάξης τουλάχιστον των 70 βαθμών. Ελπίζουμε, είμαστε σίγουροι δηλαδή ότι έχουμε καλές θερμοκρασίες. Αυτό που δεν μπορούμε να βεβαιώσουμε και που θα μπορούμε να σας το πούμε σε 1-1,5 μήνα που θα ολοκληρωθεί το διατρητικό της πρώτης γεώτρησης είναι τι ποσότητες νερού έχουμε. Μάλιστα. Τώρα για δραστηριότητες, δεν είναι δικιά σας δουλειά να αναλάβετε, αλλά σίγουρα έχετε την εμπειρία και έχετε και τη γνώση να πείτε τι θα μπορούσε να συμβεί αν το αποτέλεσμα είναι το θετικό. Ναι. Θα μπορούσα να σας δώσω ένα μετριοπαθές σενάριο, έτσι, για να κάνουμε μια συζήτηση. Το καλύτερο είναι αυτό. Ναι, γιατί με σιγουριά δεν μπορούμε να πούμε τίποτα αν δεν ολοκληρωθούν και οι 4 γεωτρήσεις, δεν γίνουν αντλήσεις, εκτίμηση του δυναμικού σοβαρή. Δεν μπορούμε να λέμε νούμερα σημαντικά και σοβαρά. Εγώ μπορώ να σας δώσω ένα μετριοπαθές σενάριο. Πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε να έχουμε τη δυνατότητα να αντλήσουμε από τις 4 γεωτρήσεις περίπου 300 κυβικά γεωθερμικό ρευστό την ώρα μιας θερμοκρασίας 75 βαθμών. Με αυτό το σενάριο σημαίνει ότι θα έχουμε διαθέσιμα περίπου 11 θερμικά μεγαβάτ το χρόνο. Σημαίνει ότι θα μπορούμε να στηρίξουμε δραστηριότητα, να στηρίξουμε τουλάχιστον 100 στρέμματα γεωθερμικών θερμοκηπίων να μπορούν να θερμανθούν. Αυτό σημαίνει, έτσι, με τις τρέχοντες τιμές και ανάγκες, σημαίνει ότι είναι επένδυση του ύψους των 10 με 11 εκατομμυρίων και δημιουργία ως θέσεις εργασίας 170 με 200. Μάλιστα. Είναι ακόμη και το μετριοπαθές. Ακούγεται αισιόδοξο. Ναι. Βέβαια δεν είμαστε σίγουροι ακόμα. Σας είπα τα τελικά θα μπορούμε να τα δώσουμε μετά το σύνολο των γεωτρήσεων, ήδη όμως από τα μέσα Σεπτέμβρη θα έχουμε μια πρώτη εικόνα για να στηρίξουμε καλύτερα τα σενάρια μας. Πάρα πολύ ωραία. Σύντομα λοιπόν σχετικά, στα μέσα Σεπτέμβρη θα έχουμε την δυνατότητα να δούμε πιο θετικά και να υπολογίσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια, όσο αυτό βέβαια μπορεί να το πει κανείς, τι μέλη γενέστε στην περιοχή σας. Ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία, κύριε Βουγιουκαλάκη. Να, καλά, και εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, τώρα θα περάσουμε να δούμε την πρόγνωση για τον αυριανό καιρό. Αύριο Παρασκευή 28 Ιουλίου αναμένεται αρχικά αίθριος καιρός σε ολόκληρη τη χώρα. Σταδιακά όμως και κυρίως στα ηπειρωτικά θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα σημειωθούν τοπικές βροχές και καταιγίδες. Στη Μακεδονία, την Ήπειρο, τη Θεσσαλία, την Κεντρική και Δυτική Στερεά και στα ορεινά της Πελοποννήσου. Η θερμοκρασία στη Βόρειο Ελλάδα θα κυμανθεί από 18 έως 35 βαθμούς.
Αναλυτικά, στις Σέρρες η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 26 έως 35 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη από 27 έως 32 βαθμούς. 32 βαθμούς θα φτάσει και ο υδράργυρος στην Καβάλα. Στη Δράμα τους 34, στην Ξάνθη τους 33, καθώς επίσης και στην Κομωτινή. Στην Αλεξανδρούπολη η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 26 έως 32 βαθμούς και στην Ορεσιάδα από 27 έως 34 βαθμούς. Ζωή σας σε πρώτο πλάνο. Πλάνο Στούντιο. Εθνικής Αντίστασης 13. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τηλεόραση Επιλογές στο νομό Σερών, την Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη και διαδικτυακά στο επιλογές.tv. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Καληνύχτα σε όλους.